Λοιπόν, τι θέλετε, τι να κάνουμε? Γιατρέ, κοίταξε. Θέλω να κάνω ένα μποτοξάκι. Ναι. Ναι, βέβαια, να το κάνουμε. Αλλά δεν το θέλω παγωμένο. Το θέλω όμως να σηκωθεί όλο αυτό έτσι και να τεντώσει. Και αυτό. Το είδα σε μια ταινία, να ξέρεις. Ήτανε φοβερό, έτσι. Ναι, το είδατε στην ταινία. Βέβαια, ναι, βέβαια γίνεται. Και αν κάνω εδώ μποτοξάκι, να σηκωθεί και λίγο το μαγουλάκι εδώ, έτσι. Και αυτό. Ναι, το είδατε, το έκανε η Kardashian. Ναι. Να το σημειώσω ένα λεπτό. Δεν θέλω τραγικά πράγματα όμως, αλλά ξέρεις, να φτιάξει και αυτό εδώ έτσι, με το μποτοξάκι. Βεβαίως. Αλλά όχι πολλές τσιμπιές, 2-3 τσιμπιές εδώ και να έρθει όλο έτσι και να σιάξει. Ναι, βέβαια. Αυτό είναι πολύ απλό. Και το είδα, σου λέω, φοβερό. Το έδειχνε στο YouTube ένας και με μια τσιμπιά έκανε όλο αυτό. Αφού το θέλετε, ναι. Αυτό θέλω. Κάτι άλλο? Όχι.